Και καλώς ήρθατε στο πείτε μου εσείς το πέμπτο. Αυτό είναι το πέμπτο μου πείτε μου εσείς. Και η ερώτηση ήταν τι θα έκανες αν βρούσε σε ζόμπι να σε φάει. Τώρα ο Νικήτας γράφει ένα πέφτα πάνω του με μια πέτρα. Και αν δεν ψόφιζε, ήταν να με φάει. Έτσι πολλά καλό, αλλά τα μπορούμε να κάνουμε. Ο μεταλλικός 50 γράφει. Είμαι μεταλλικός ή. Γράφει ότι αν τον βρούσε ζόμπι, να πέφτει από γκρεμό για να μην το πιάει το ζόμπι. Να πεθάνεις και μόνος του που ζόμπι. Παναγία μου τον α. Hi. Πάμε κάπου. Οκ, ήρθαμε στον νέο τον τόπο. Τώρα θα ακούσουμε για τον Ιωάννη τι έγραψε. Δεν μπορεί να το κάνουμε, να σε τρώνε το ζόμπι. Τώρα ο Γιώργος γράφει να πετάσουν πας σε ένα δέντρο, να το τράβαν το ζόμπι για να με κατεβάσει, αλλά να το άφηνε επειδή να κοπούσαν τα σέρκα του, γιατί στα ζόμπι κόβονται τα σέρκα τους. Και σαν πέταν είχε να φωνάζει «I believe I can fly». Και σαν τον εβούραν το ζόμπι να δω και πάει σε ένα δέντρο το ζόμπι. I believe I can fly. Τώρα ο Φιστίκας γράφει ότι να τους είναι φιστίκια. Θα σας δώσω το άλλον πείτε μου εσείς. Επίσης η ερώτηση είναι ότι Τώρα η ερώτηση είναι απλά να μου πείτε τι θα προτιμούσατε, να παίζετε από τον γκρεμόν ή να σας παίξουμε μπαζούκα. Τέλος, η υπομονή μου λύθα και τότε θα I believe I can fly.